Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα μάθουμε πώς βρίσκουμε μέγιστο κοινό διαιρέτη. Δηλαδή, έχουμε τους τρεις αριθμούς μας, το 12, το 24 και το 48 και θα μάθουμε ποιος είναι ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορεί να διαιρεθεί και με τους τρεις αριθμούς. Πάμε να ξεκινήσουμε, είστε έτοιμοι? Παίρνουμε το 12. Το 1 διαιρείται φυσικά με το 12 γιατί το 1 διαιρείται με όλους τους αριθμούς. Επειδή είναι ζυγός αριθμός, διαιρείται και το 2. Πάμε στο 3. Μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα, να γράφουμε κιόλας, για να τα βλέπετε καλύτερα. Φυσικά εδώ πέρα 12 δια 3 κάνει 4, οπότε τι βρίσκουμε έτσι? Είναι και το 3, έχει σχέση, και το 4, δηλαδή, ότι διαιρείται με το 12. Το 5 διαιρείται με το 12. Υπάρχει δηλαδή αυτό εδώ? Όχι, φυσικά δεν γίνεται. Το 6. Ναι, φυσικά γίνεται το 6. Το 7. Έχει σχέση το 12 με το 7. Όχι. Από τους πολλαπλασιασμούς, από τις προπαίδειες δηλαδή, παίρνοντάς τις. Οπότε, όχι. Το 8, βασικά έχουμε ξεπεράσει έτσι, το 8 είναι πάνω από το μισό του 6. Δηλαδή, ούτως ή άλλως, αφού φτάσαμε στο μισό του 12, αν το καταλαβαίνετε, ο επόμενος αριθμός είναι ο ίδιος ο εαυτός του, που πάντα βάζουμε. Δηλαδή, μην ψάχνουμε, μην βάλουμε και το 7 και το 8 και το 9 αν διαιρείται. Όταν φτάνουμε στο μισό του αριθμού, σημαίνει ότι ο επόμενος είναι ο αριθμός του. Για να μην χάνετε χρόνο, παιδάκια, το λέω. Σβήνω αυτά εδώ και πάμε στο 24. Ο οποίος είναι και αυτός ζυγός αριθμός. Οπότε, τι μας λέει αυτό? Φυσικά το 1, φυσικά το 2, το 3. Γιατί το 3 όμως? Γιατί 24 δια 3 μας κάνει 8. Αυτό σημαίνει ότι όταν φτάσει η ώρα στο 8 θα βάλουμε και το 8 εμείς. Το 4, φυσικά, αφού μας κάνει 6. Και θα βάλουμε και το 6 όταν φτάσει η ώρα. Το 5 να το βάλουμε? Έχει σχέση το 24 με το 5? Όχι φυσικά, γιατί το 5 διαιρείται μόνο όταν τελειώνει ο αριθμός πίσω σε 5 ή σε 0. Οπότε δεν μας κάνει. Το 6 το πάμε και πριν, ότι διαιρείται. Το 7, όχι φυσικά, το 24 δεν σχετίζεται με το 7. Ας το γράψω και εδώ, όπως το βλέπετε. Δεν μαθαίνουμε τις προπαίδειες κάτι τέτοιο. Οπότε γράφουμε το 8 που το βρήκαμε και πριν. Το 9 έχει σχέση με το 24? Όχι. Το 10, όχι, γιατί πρέπει ο τελευταίος αριθμός να τελειώνει σε 0. Πάμε στο 11. Όχι φυσικά. Τα γράφω και μερικά έτσι για να τα βλέπετε. Δεν έχει σχέση αυτό εδώ. Δεν διαιρείται δηλαδή ακριβώς. Πάμε στο 12. Αυτό κάνει 2. Οπότε ναι, φυσικά και μας κάνει. Είναι το μισό. Το 12 είναι το μισό του 24. Αυτό σημαίνει ότι μας ταιριάζει. Και μετά όταν φτάνουμε στο μισό, τι είπα? Ότι γράφουμε τον ίδιο τον αριθμό μας. Πάμε στο 48 λοιπόν. Και εδώ, τι έχουμε να πούμε για το 48? Ότι επίσης είναι και αυτό ζυγός αριθμός. Οπότε τι μας λέει αυτό? Θα βάλουμε και το 1 και το 2. Να δούμε αν θα βάλουμε το 3 όμως. Ερχόμαστε εδώ. Μας κάνει με το 3. Τι κάνουμε εδώ? Προσθέτουμε 4 και 8 μας κάνει 12. Το 12 διαιρείται με το 3. Ναι, η απάντηση είναι το 4. Κάποιο παιδάκι μπορεί να κάνει και κανονική διαίρεση. Δηλαδή να διαιρέσει 48 δια 3. Και να βρει αν θα υπάρξει εδώ πέρα αριθμός ακέραιος. Αλλά δεν χρειάζεται να κουράζετε, παιδάκια. Από τα κριτήρια διαιρετότητας μαθαίνουμε να κάνουμε αυτό εδώ για να μην κουραζόμαστε. Οπότε γράφουμε και το 3. Αφού βρήκαμε αποτέλεσμα 4, γράφουμε και το 4. Πάμε στο 5. Το 5 να το γράψουμε, αφού τελειώνει ο αριθμός μας σε 8. Αν διαιρούνταν με το 5, θα πρέπει να τελειώνει ή σε 5 ή σε 0. Οπότε όχι. Με το 6 πάμε. Μας κάνει με το 6. Ναι, η
απάντηση είναι ναι, γιατί βγαίνει το 8. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε και το 6 και το 8. Γράφουμε το 6. 48 δι 7 δεν έχει σχέση. Πώς με το 8 όμως? Σκεφτόμαστε με το 9. Ο αριθμός ήταν 12 όταν προσθέσω αυτούς τους όρους. Το 12 δεν σχετίζεται με το 9. Οπότε, όπως έχουμε ξαναπεί, όχι. Το 10 δεν γίνεται, γιατί πρέπει να τελειώνει σε 0, έχουμε πει. Το 11 ούτε επίσης. Δεν σχετίζεται το 48 δια 11, δεν βγάζει ακριβώς αριθμό. Το 12 όμως, για να το σκεφτούμε λίγο. Όπως είπαμε και πριν, όταν προσθέσω το 4 και το 8 μας βγάζει 12. Αφού έχω 12 λοιπόν, το 12 στο 12 χωράει μία φορά. Οπότε γράφουμε το 12. Είμαστε στο 1 τέταρτο του αριθμού. Οπότε, τι να κάνουμε αυτή τη στιγμή? Να σκεφτούμε το διπλάσιο του 12, το οποίο θα είναι το μισό του 48. Το διπλάσιο του 12 είναι το 24. Οπότε τι έχουμε να πούμε? 48 δια 24 μας κάνει 2. Οπότε ναι, φυσικά γράφουμε και τα 24. Αφού είμαστε στα μισά, τι έχουμε πει? Τώρα γράφουμε τον ίδιο τον αριθμό μας. Παιδάκια, οπότε γενικά μέχρι φτάσαμε στο σημείο αυτό, σβήνω αυτά εδώ. Και τι έχουμε να πούμε? Ποιος είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του 12, του 24 και του 48? Για πάμε να δούμε. Ο μέγιστος σημαίνει ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορεί να διαιρέσει αυτούς τους τρεις. Το 1 είναι παντού. Το 2, ναι. Πάμε να υπογραμμίσουμε τα κοινά μας. Το 3, ναι. Το 4, ναι. Το 6 και αυτό. Το 12, ο τελευταίος αριθμός εδώ, ναι, είναι και εδώ, είναι και εδώ. Αλλά εμείς θέλουμε το μεγαλύτερο, οπότε τον έχουμε βρει και είναι αυτός εδώ. Άρα γράφουμε από κάτω. Μέγιστος κοινός διαιρέτης του 12, του 24 και του 48 είναι φυσικά το 12. Τυχαίνει δηλαδή να είναι και ο ίδιος ο αριθμός που βρήκαμε εδώ. Αυτά όλα σχετίζονται με τα κριτήρια διαιρετότητας. Οπότε, παιδάκια, πρέπει να ξέρετε αυτά εδώ για να μην κουράζεστε εδώ στο να κάνετε κανονικές διαιρέσεις. Ας πούμε, όπως έδειξα πριν, το 48 με το 3. Οπότε, ρίξτε και μια ματιά στα κριτήρια διαιρετότητας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά!